Επιστρέφουμε στις ρίζες μας και δεν μπορούμε να γίνει αλλιώς, πέρα από, από την παραδοσιακή μουσική εδώ της Θεσσαλίας, όπου και γι' αυτό έχουμε μπαρμπαριές, οι μπαρμπαριές είναι οι φωτιές σε κάθε χωριό, σε κάθε πόλη, με παραδοσιακές ορχήστρες, με ορχήστρες οι οποίες μας γυρνάνε πίσω στα ήθη και στα έθιμά μας. Τι ωραία. Το μήνυμα ποιο είναι, είπαμε, Μπουρανής, το καρναβάλι, μπουρανί και κρασί. Και προτρέπουμε όλους τους συμπολίτες μας να έρθουν εδώ πέρα, να δοκιμάσουν και από άλλα μέρη της χώρας, να επισκεφθούν τον Τύρναβο, να δοκιμάσουν το κρασί μας, το τσίπουρό μας, με μέτρο και να μεθύσουν από τη χαρά του καρναβαλιού. Καλά τώρα με μέτρο, δήμαρχε, δύσκολα εκεί, με μέτρο αυτές τις μέρες. Βαγγέλη. Εμείς αυτό μπορούμε να πούμε, ότι ο Τύρναβος αυτή την φορά είναι η πόλη που μπορεί κάποιος να την επισκεφτεί και να απολαύσει όλα αυτά. Γιατί ακόμη δεν έχουμε δει τίποτα. Έτσι. Θα δούμε τις επόμενες μέρες εκεί. Σας ευχαριστούμε. Πάμε στην Κοζάνη να συναντήσουμε τη Δέσποινα Μαραντίδου, το έθιμο των Φανών. Έτσι είναι πάρα πολύ γνωστό και τώρα ο στόχος είναι η παράδοση να περάσει από τους μεγαλύτερους στους μικρότερους, Δέσποινα. Έτσι, Κατερίνα, καλό μεσημέρι. Εδώ εμείς δεν έχουμε μέτρο. Σήμερα ανοίγει η αυλαία, θα πέσει την Κυριακή το βράδυ με το άναμα των 14 φανών. Εδώ γεννιούνται οι φανοί. Ένας από τους 14, δηλαδή στις γειτονιές. Και τι γίνεται εδώ και χρόνια, το έθιμο μεταλαμπαδεύεται από γενιά σε γενιά. Από μικρά παιδιά. Σε λίγη ώρα θα ξεκινήσει και ο παιδικός φανός. Γίνεται και στους 14. Εδώ δεν τελειώνουν τα αστεία, ο χορός, το τραγούδι. Ο πυρήνας βέβαια του εθήμου που είναι ο φανός και βέβαια οι λόγοι που το κρατούν ζωντανό είναι αυτή η αγάπη, κύριε Τέλη Βοβέ, των Κοζανιτών, των ανθρώπων που ζουν στην Κοζάνη για μια παράδοση πολλών ετών, αλλά και για ένα έθιμο που πλέον βρίσκεται στον κατάλογο της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς. Καλώς ορίσατε. Χρόνια καλά, καλώς σας βρήκαμε. Χρόνια ευλογημένα, καλές αποκριές να έχουμε. Και σε εσάς, κυρία Ρενιέρη, που είσαστε η πιο γλυκιά ύπαρξη στην ελληνική τηλεόραση, ό,τι επιθυμεί η ψυχή σας και να σας έχουμε κοντά μας να γλεντήσουμε με την ψυχή μας. Σας ευχαριστώ Εγώ πάρα τη γυναίκα πολύ. που την προειδοποίησα, να ξέρετε. Κοίτα, είσαι τυχερή, Κατερίνα, έτσι, γιατί εδώ δεν γλιτώνει κανείς. Και η αιθυροστομία είναι επίσης ένα χαρακτηριστικό της ντομπολιάς. Οι Κοζανίτες, δηλαδή, αυτές τις μέρες επιτρέπονται όλα. Οπότε συγκρατημένο σας βρίσκω, κύριε Βοβέ, και σας ευχαριστώ. Σήμερα απλά είμαι μεγάλος θαυμαστής της κυρίας Ρενιέρη, δεν το συζητώ. Το ευχάριστο είναι ότι εδώ στην Κοζάνη δεν τηρούμε το έθιμο μόνο οι λίγο μεγαλύτερες ηλικίες, κυρία Μαραντίδου. Έχουμε όμως και τη νέα γενιά που μεταλαμπαδεύουμε όσο μπορούμε τη γνώση. Και τα νέα τα παιδιά με το πείσμα, το θάρρος, αλλά πάνω απ' όλα την αγάπη για την παράδοση, συνεχίζουν προσπαθούν να είναι οι συνεχιστές της παράδοσης. Και όπως βλέπετε σήμερα, είμαστε γεμάτοι από νέα παιδιά. Θα καταφέρετε, σε λίγο θα δείτε παιδιά ενός ετών. Να, το βλέπετε ήδη. Το ένα παιδάκι είναι όλα με τις παραδοσιακές τοέλες. Δεν προλάβαμε γιατί είχαν και το σχολείο. Και να σας πω αυτό που με εντυπωσίασε σήμερα ήταν ότι οι μεγαλύτεροι σε ηλικία πήγανε στα σχολεία της πόλης και ανέψαν φανούς. Τα παιδιά μπαίνουν στη διαδικασία ακόμα και αν μην είναι Κοζανιτόπουλο. Εδώ έχουμε και μάλιστα πρωτοτραγουδιστές. Γιατί ξέρετε, το έθιμο βασίζεται στο τραγούδι και στο χορό. Σε αυτό το ρυθμικό χορό γύρω από τη φωτιά. Για να αναγεννηθεί η φύση. Να ξορκίσουμε το κακό. Να ξορκίσουμε το κακό, να βρεθούμε σαν οικογένεια. Το πιο σημαντικό έθιμο της Κοζανίτικης αποκριάς είναι η συγχώρεση. Ό,τι και αν έχει γίνει όλο το προηγούμενο διάστημα, συγχωρούμε ο ένας τον άλλον, ξεκινάμε τη σοδιά, είναι η γιορτή της Άνοιξης και μετά το φανό σκορπίζουμε τη στάχτη στα χωράφια για να έχουμε τροφή για τον υπόλοιπο για τον επόμενο χειμώνα. Και αφού έχετε προετοιμάσει τους πρωτοτραγουδιστές, θέλω μόνο μία κουβέντα, επέτρεψέ μου, Κατερίνα, από τον αντιδήμαρχο, ο οποίος βρέθηκε εδώ, μία κουβέντα μόνο, ένα κάλεσμα από εσάς, γιατί θέλω να δώσουμε το λόγο στους νέους και είναι πολύ εντυπωσιακό πώς μεταφέρεται το παραδοσιακό τραγούδι, ο χορός από γενιά σε γενιά. Ο κύριος Ιωαννίδης. Είναι χαρακτηριστικό των φανών της Κοζάνης και γι' αυτό μπήκανε και στην άειλη πολιτιστική κληρονομιά, όπως είπατε, ότι καταφέρνουν και μεταλαμπαδεύουν τη γλώσσα και τη μουσική στις επόμενες γενιές. Βασικό συστατικό της περιοχής μας και θα ήθελα εδώ να καλέσω τον κόσμο να επισκεφτεί την Κοζάνη, να απολαύσει μαζί με εμάς
όλο αυτό το πανέμορφο συναίσθημα που ζούμε και να διασκεδάσουμε όλοι μαζί. Έτσι κι αλλιώς όλοι γινόμαστε μια παρέα. Έτοιμα τα αγόρια εδώ να μας τραγουδήσουν. Έχω και πρωτοτραγουδίστρια, μόνο πρωτοτραγουδιστές. Και βέβαια η Εύα Κατερίνα βλέπετε και την μπάντα πίσω. Έτσι, γιατί φανώς χωρίς χάλκινα πνευστά δεν υπάρχει. Η πόλη σήμερα είναι γεμάτη. Δεν γίνεται. Λοιπόν, το όνομά σας θα τραγουδήσετε μαζί, αν δεν κάνω λάθος, έτσι. Βεβαίως. Το τραγούδι το ξεκινάει ο κορυφαίος του χορού. Και Να μετά ακούσουμε και να κλείσουμε με αυτό, Δέσποινα. Επαναλαμβάνουν. Ο Δημήτρης. Ναι, και χαμηλά και τη μουσική, αν μπορούμε. Ναι, να ξεκινήσουμε. Το Α, όνομά σας μπορείτε. εγώ είμαι ο Δημήτρης. Και εγώ είμαι Γιώργος. Άννα Μαρία. Για πάμε, παιδιά, ποιο θα μας πείτε? Εμείς θα σας πούμε «Τα λιβάδια πρασινίζουν», που είναι ένα μικρό αλλά πολύ ωραίο τραγούδι. Πάμε λοιπόν να σας ακούσουμε και να σας απολαύσουμε. Τα λιβαμορίδια μάντουμ, τα λιβάδια πρασινίζουν. Τα λιβαμορίδια μάντουμ, τα λιβάδια πρασινίζουν. Τα λιβάδια πρασινίζουν και τα μάτια μου δακρύζουν. Δεν θα συνεχίσουμε περισσότερο, νομίζω ότι πρέπει να χορέψουμε, να δείξουμε τι γίνεται εδώ. Πάμε, παιδιά, με την ορχήστρα. Πάμε με το 11. Χρόνια πολλά, σας περιμένουμε όλους στην Κοζάνη. Πάμε. Αυτό είναι το 11. Μπράβο, βρε Δέσποινα, μπράβο. Πάρα πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτή είναι η εικόνα της Τσικνοπέμπτης από την ελληνική περιφέρεια. Είναι ο χορός, ο κυκλικός, γύρω από τη φωτιά, γύρω από το φανό. Και πάμε να δούμε σε ένα νησί πώς περνούν την Τσικνοπέμπτη. Στη Σάμο θα πάμε, στο Χάρη Ζαβουδάκη. Χάρη. Καλή σας ημέρα, καλημέρα Κατερίνα. Γεια σου, Έχω Χάρη. εκλεκτούς καλεσμένους. Βλέπετε, όλος ο κόσμος είναι εδώ. Ψητά σουβλάκια. Είναι η κοινότητα, η δημοτική κοινότητα Βαθέως. Εδώ είναι ο πιο παλιός τσαμπουνιέρης που έχουμε στη Σάμο, ο Μανώλης ο Λεβισιανός. Ήδη σας παίζει με την παραδοσιακή τσαμπούνα. Θα βγει σε όλα τα μαγαζιά απόψε το βράδυ και θα τραγουδάει μέχρι αργά. Και δίπλα μου είναι ο λαϊκός δικαστής, ο Καδής, ο οποίος ήρθε από την Τουρκία, από τα βάθη της Ανατολής. Μισό λεπτάκι να του μιλήσω εγώ στη γλώσσα του. Günaydın efendim, hoş geldin. İyi. Ή. Merhaba. Merhaba. Μήπως μιλάς και ελληνικά? Μιλάω και ελληνικά. Μιλάς και ελληνικά. Έχουμε δίκη το Σάββατο, Το Σάββατο. Αλλά να ακούσουμε όμως καμιά τσαμπουνιά. Για πάμε λοιπόν τα δικά Πάμε. μας. Πάμε, Μανώλη μου. Σημείρα είναι αποκρίες. Σημείρα είναι αποκρίες που χορεύουν οι γρίες. Μπήκε ο γέρος μες στη μες και πιτάξαν οι τουφές. Δυο ήλιες και δυο κουκούτσα. Δυο ήλιες και δυο κουκούτσα, τα κορίτσα θέλει λούσα. Αυτό γίνεται όλη την ημέρα μέχρι το βράδυ. Εδώ όλος ο κόσμος ψήνει. Να πούμε μια καλημέρα, και στον Πρόεδρε. Μέχρι τι ώρα θα ψήνετε, μέχρι τι ώρα θα ψήνετε?
Έχουμε 60 κιλά σουβλάκια μέχρι να τελειώσουν. Μέχρι να τελειώσουμε, έτσι. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο Είναι πίσω και όλος ο κόσμος που ήρθε εδώ να βοηθήσει, οι αντιδήμαρχοι, οι πολίτες που ήρθαν εδώ για να δοκιμάσουν. Μισό λεπτάκι να ρωτήσουμε και κάποιους αν όλα είναι καλά. Ναι. Πώς ήτανε, βγήκανε καλά? Μια χαρά, μια χαρά. Εσείς Μια πώς είναι? χαρά είναι. Ο κύριος εδώ πίνει σούμα, πατροπαράδοτη και κρασί. Μισό λεπτάκι, Κατερίνα, να μας πει και ο Μανώλης ο Φρατζής, ο Καδής, τι θα κάνουμε το Σάββατο. Το Σάββατο τι έχουμε? Το Σάββατο έχουμε στο πρώτο γυμνάσιο εδώ της Σάμου, στην πόλη, αναβιώνουμε το έθιμο του Καδί. Όπως γνωρίζετε, ο Καδής ήταν ο Τούρκος δικαστής, ο λαϊκός δικαστής. Και εμείς κάνουμε ένα λαϊκό θέατρο, το οποίο διακομωδούμε, δικάζουμε. Να εξηγηθούμε όμως, την περίμετρο που μας βγάζει κάθε τόσο, δεν θα τη δικάσουμε. Όχι, Αθώοι! όχι, αθώοι. Αθώοι. Αθώοι.